Βρισκόμαστε, κυρίες και κύριοι, με τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Σοκαρά, τον κύριο Νίκο Μπιμπάκη, ο οποίος έχει γράψει μόνος του κάποιες καταπληκτικές μαντινάδες για τους 27 εκτελεστέντες του Σοκαρά. Κύριε Νίκο, λόγο σε σένα. Είχα μπει όχι στον κόπο, γιατί δεν μπορούμε για κόπο για αυτούς τους ανθρώπους, γιατί για αυτούς αξίζει να μιλάμε όχι μέρες, όχι χρόνια, αλλά αιώνες. Και είχα πει πέρσι στο μνημόσυνο. Είναι οι θύμιστες πολλές μέσα στο μυαλό μας, σήμερα που μνημόσυνο γίνεται στο χωριό μας. Με λόγια απλά από την καρδιά θέλω να σας μιλήσω, το μακελιό που έγινε ξανά να σας θυμίσω. Του Χαλκιαδάκη τη γενιά όλοι την ξεκληρίσαν, πατέρα και τους 5 γιους στον τοίχο τους εστίσαν. 4 αδέρφια, οι ορφανοί δώσανε τη ζωή τους και ο Κύριος τους απόμεινε να κλαίει τη θύμηση τους. Απ' του Κωστάκη τη σπιτιά 2 άτομα εποθάναν, μέρος στην αντίσταση συχνά κι αυτοί ελαμβάναν. 4 καρδιές με λεβεδιά στο όνομα Γυπαράκη πότισαν με το αίμα τους στη γη στο χορταράκι. Του Γιαννουλάκη η φαμελιά θρήνησε 3 αδέρφια μαζί με ένα ανιψό ξεχωριστά ξαθέρια, και από του Κυριακάκη 2 μαντριωμένοι στιγμή δεν εδηλιάσανε σε αυτή την οικουμένη. Ένας λεβέντης Μερακλής στο όνομα Σταματάκης στεκότανε με λεβεντιά μαζί κι ο Παχιαδάκης και στέσανε τον πέτη τους να πάρουν τη ζωή τους, στιγμή δεν εδηλιάσανε για την κατάληξή τους. Ο Κουντεντάκης και ο Σαρής εφήγανε ομάδι, μαζί με τς άλλους χωριανούς κατέβηκαν στον Άδη. Μέσα σε αυτούς που οι Γερμανοί άναδρα εκτελέσαν, ένα λεβέντη Μερακλή μαζί εμακελέψαν. Μπιμπάκη τον ελέγανε και ήτανε ο παππούς μου, ντόμπρος και άντρας δυνατός καμάρι του σογιού μου. 4 άφησε ορφανά ο πίσω του κοπέλια και έχασε το σπίτι τους του Κύρι τα θεμέλια. Συγκίνηση, οργή, θυμός όλων εκατεμένα, μέσα μου συναισθήματα βρίσκονται φολεμένα. Γύρω από τα μνήματα φύτεψαν κυπαρίσια, με αίμα να θραφήκανε στέκουν παλικαρίσια. Όσοι καιροί και να διαβούν, οι θύμησες πομένουν και οι αναμνήσεις που πονούν στο λογισμό μου φέρνουν. Και πρέπει νεότεροι ποτέ μη λησμονούμε πως κάποιοι θυσιάστηκαν ελεύθεροι να ζούμε. Νίκο, συγχαρητήρια. Κυρίες και κύριοι, τα λόγια είναι περιττά.